Όταν τα πόδια σας είναι κρύα, όλο το σώμα σας κρυώνει. Συνήθως οι κάλτσες που φοράτε είναι λεπτές και δεν σας ζεσταίνουν και έτσι κρυώνετε συνεχώς. Σας παρουσιάζουμε τα άνετα και ζεστά καλτσομποτάκια, τις καινοτόμες κάλτσες για μέσα στο σπίτι που κρατάνε τα πόδια σας ζεστά και άνετα όλες τις ώρες. Συνδυάζουν την εσωτερική γούνινη επένδυση μιας μπότας με την άνεση μιας κάλτσας. Είναι οι πιο αναπαυτικές κάλτσες για μέσα στο σπίτι. Το εξωτερικό τους είναι πλεγμένο με μία ύφανση, ενώ το εσωτερικό τους είναι επενδυμένο με ένα εξαιρετικά απαλό φλις. Έτσι τα πόδια σας διατηρούνται ζεστά ακόμα και όταν περπατάτε στα πιο κρύα πατώματα. Και βέβαια δεν χρειάζεστε παντόφλες, είναι τόσο απαλές, τόσο παχαίες. Αισθάνεστε ότι περπατάτε στα σύννεφα όταν τις φοράτε. Και καταργείτε τις παντόφλες. Οι συνηθισμένες κάλτσες γλιστράνε στα πατώματα. Με τις απαλές κάλτσες δεν γλιστράτε, γιατί έχουν αντιολισθητική σιλικόνη στο κάτω μέρος τους, που τις κάνει σταθερές και ασφαλείς σε σκάλες και σκληρά πατώματα. Φοριούνται εύκολα μόλις γυρνάτε σπίτι και είναι τόσο αναπαυτικές, δεν θα θέλετε να τις βγάλετε από τα πόδια σας. Είναι τέλειες όταν χαλαρώνετε μπροστά στην τηλεόραση βλέποντας την αγαπημένη σας εκπομπή ή μόνοι σας ή με την οικογένειά σας, όταν κάνετε δουλειές μέσα στο σπίτι, όταν μαγειρεύετε ή όταν κάνετε βραδινή επιδρομή στην κουζίνα, ακόμα και όταν πέφτετε στο κρύο κρεβάτι. Κρατάνε ζεστά τα πόδια όλης της οικογένειάς σας και είναι ιδανικές για έναν τέλειο ύπνο. Σε ένα μόνο μέγεθος, ιδανικές για όλες τις ηλικίες. Και το καλύτερο, πλένονται στο πλυντήριο και παραμένουν αφράτες και απαλές.